Στην άκρη της Θεσσαλονίκης, εκεί που απλώνεται τώρα η Καλαμαριά, βρίσκεται ένας τόπος που έχει ποτιστεί από ιστορίες χιλιετιών. Ιστορίες συναρπαστικές που έχουν ξεχαστεί στο πέρασμα του χρόνου. Κι όμως ο τόπος αυτός είναι ένας από τους πρώτους που κατοικήθηκε στη Θεσσαλονίκη προτού καν να ιδρυθεί Θεσσαλονίκη. Ένας τόπος με θησαυρούς κρυμμένους που οι κάτοικοι του έχουν λησμονήσει και σήμερα τον τόπο αυτόν τον αποκαλούν με ονόματα όπως Σοφούλη, Κόδρα ή Καραμπουρνάκι. Εκεί που βρίσκεται σήμερα το πάρκο Κόδρα, αρκετοί αρχαιολόγοι λένε, και απομένει να αποδειχθεί, ότι κατοικήθηκε κάποτε το πιο σημαντικό σημείο αυτής της πλευράς του Θερμαϊκού κόλπου, πολλούς αιώνες πριν από σήμερα, πριν τον 10ο αιώνα π.Χ. Η αρχαία Θέρμη. Η αρχαία Θέρμη ήταν τόσο σημαντική, ώστε από εκείνη πήρε το όνομά της όλη η θάλασσα που απλώνεται τριγύρω, ο Θερμαϊκός κόλπος. Επί αιώνες βλέπετε εδώ στην περιοχή της Σοφούλη βρίσκονταν, όπως εκτιμούν ορισμένοι αρχαιολόγοι, ένα σημαντικό μέρος της αρχαίας Θέρμης, το λιμάνι της. Οι Θέρμοι τότε αποτελούνταν από πολλούς σκόρπιους οικισμούς και εδώ εικάζεται πως ήταν ο οικισμός από που έκαναν το εμπόριό τους με άλλα μακρινά λιμάνια, όπως των νησιών του Αιγαίου, της Μικράς Ασίας, της Αττικής, της Φινίκης, ίσως και της μυστηριακής Αιγύπτου. Το τωρινό Καραμπουρνάκι ήταν ένα σημείο συνάντησης έτσι πολλών πολιτισμών, αιώνες πριν χτιστεί η Θεσσαλονίκη, που φτιάχτηκε μετά, στα τέλη του 4ου π.Χ. αιώνα. Χωρίς να μπορούμε να ταυτίσουμε με απόλυτη βεβαιότητα ακόμη την περιοχή αυτή και τον οικισμό που ανασκάπτουμε με την αρχαία Θέρμη, γιατί δεν έχουμε κάποια επιγραφική ή άλλη μαρτυρία, παρά μόνο των γραπτών πηγών την αναφορά του ονόματος, και στην περιοχή υπάρχουν και άλλες θέσεις που θα μπορούσαν να είναι, ωστόσο η παρουσία αυτού του φυσικού λιμανιού είναι πολύ καθοριστική και ενδεικτική για την παρουσία ενός οικισμού που έδινε βαρύτητα στις σχέσεις με άλλες πιο μακρινές περιοχές μέσω του θαλάσσιου εμπορίου. Τα παλιότερα ευρήματα που έχουμε εντοπίσει εμείς ανασκαφικά ανάγονται στον 10ο και στον 9ο αιώνα π.Χ. Η πλειονότητα των ευρημάτων μας είναι από τον 8ο-7ο αιώνα π.Χ. Πάει μέχρι και τον 5ο αιώνα και ίσως κάποια να κατεβαίνουν και λίγο πιο κάτω. Ο οικισμός αυτός χρονολογείται σίγουρα πριν την εγκαθίδρυση της Θεσσαλονίκης και μάλιστα αποτελεί έναν από τους οικισμούς που συνίκησε ο Κάσανδρος για την ίδρυση της Θεσσαλονίκης. Η αρχαία Θέρμη εικάζεται ότι ιδρύθηκε εδώ λόγω της μεγάλης γεωγραφικής και στρατιωτικής σημασίας της περιοχής, αφού το Καραμπουρνάκι είναι το τελευταίο ακροτήρι του Θερμαϊκού κόλπου από όπου κανείς βλέπει ποιος έμπορος, σύμμαχος ή εχθρός μπαίνει στο εσωτερικό του. Οι πρώτες αρχαιολογικές ανασκαφές στο Κόδρα έγιναν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο από τους συμμάχους της Ελλάδας, τους Άγγλους, τους Γάλλους και τους Δρόσους που στρατοπέδευσαν εδώ. Τα αρχαιολογικά ευρήματα που βρήκαν φιλοξενούνται πια σε κάποια από τα πιο σημαντικά μουσεία του κόσμου, όπως είναι το Λούβρο. Αργότερα, από τη δεκαετία του 90, μπορέσανε οι αρχαιολόγοι της τοπικής αρχαιολογικής υπηρεσίας και αργότερα και εμείς από το Πανεπιστήμιο του Αριστοτέλειο να ξεκινήσουμε κάπως πιο συστηματικές έρευνες και στον αρχαίο οικισμό που βρίσκεται πίσω μας από εδώ που στεκόμαστε και στους τάφους που ήδη είχαν ξεκινήσει την αποκάλυψη των τάφων οι Γάλλοι. Και σήμερα, όπως καταλαβαίνετε, ένα μέρος του ανασκάπτεται, ένα άλλο μέρος του βρίσκεται κάτω από τα πόδια μας. Ο λόφος ο οποίος κάβουμε εμείς, που βρίσκεται απέναντι από το Κυβερνείο, το γνωστό παλατάκι, είναι ο χώρος στον οποίο ζούσαν οι κάτοικοι. Ζούσαν, δούλευαν, περνούσαν τον βίο τους. Κάτω από το λόφο και στην ευρύτερη περιοχή
εκτείνονται τα νεκροταφεία, ενώ το λιμάνι βρίσκεται κάτω από το κυβερνείο. Όσον αφορά τις ασχολίες των κατοίκων, φαίνεται ότι η κύρια ασχολία ήταν το εμπόριο. Επίσης σημαντικό χώρο κατέχουν τα διάφορα εργαστήρια. Θα πρέπει να πούμε ότι έχει εντοπιστεί κατάλοιπα εργαστηρίου κεραμικής, κατάλοιπα από εργαστήρια μεταλλοτεχνίας και την πιθανή παραγωγή κρασιού. Στην αρχαία Θέρμη, σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, διάλεξε ο βασιλιάς των Περσών Ξέρξης να αγκυροβολήσει το στόλο του πριν την ναυμαχία της Σαλαμίνας. Η ναυμαχία αυτή, που έγινε στον 5ο αιώνα π.Χ., θεωρείται μία από τις σημαντικότερες μάχες στην ιστορία της ανθρωπότητας. Τούτα δεν είναι τα μόνα μυστικά που η περιοχή μας κρύβει. Εδώ στη Σοφούλη, λίγα μέτρα από την ακτή της θάλασσας, στέκει σιωπηλά κάτω από το νερό ένα πελώριο φράγμα που μπορεί να δει κανείς και από τους χάρτες του Google. Το φράγμα απλώνεται από το Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης μέχρι το Ναυτικό Όμιλο και φτάνει ακόμη πιο πέρα έως το Κυβερνείο. Από το Ναυτικό Όμιλο δε, ένα κομμάτι του φαίνεται και με γυμνά μάτια. Πολλοί αρχαιολόγοι εκτιμούν πως το τείχος φτιάχτηκε στην εποχή του Βυζαντίου, πριν από 1000 χρόνια, ενώ άλλοι πάλι λένε πως το τείχος είναι φυσικό δημιούργημα. Το μόνο βέβαιο είναι πάντως πως στα βυζαντινά χρόνια το τείχος αυτό υπήρχε. Στην ίδια αυτή θαλάσσια περιοχή στην τωρινή Σοφούλη υπήρχε κατά τα βυζαντινά χρόνια ένα σημαντικό λιμάνι που το ονόμαζαν Κελάριο. Κελάριος όρμος λέγεται μέχρι και σήμερα η περιοχή όπου βρίσκεται ο μικρός γραφικός κόλπος μετά το Μέγαρο Μουσικής. Εδώ πιθανώς αγκυροβόλησαν τα πλοία τους στα 904 μετά Χριστόν άγριοι Σαρακινοί που άλωσαν τη Θεσσαλονίκη. Δεκάδες πλοία γεμάτα πειρατές άρχισαν από τον Κελάριο όρμο μια βάρβαρη και ανελαίητη σφαγή που έχει χαραχτεί στην ιστορία ως μία από τις πιο μαύρες σελίδες της Θεσσαλονίκης. Πάντως η λέξη Καραμπουρνάκι είναι το όνομα από το ακροτήρι που βρίσκεται σήμερα το Κόδρα, εδώ που στέκει τώρα το λεγόμενο Κυβερνείο ή αλλιώς γνωστό ως Παλατάκι. Από το ακροτήρι αυτό πήρε το όνομά της όλη η περιοχή γύρω από το Καραμπουρνάκι και για την ακρίβεια το ακροτήρι λέγεται Μικρό Καραμπουρνού και το Μεγάλο Καραμπουρνού είναι το μεγάλο ακροτήρι του Θερμαϊκού κόλπου στο σημερινό Αγγελοχώρι. Στα βυζαντινά χρόνια οι περιοχές αυτές ονομάζονταν Μικρό και Μεγάλο Έμβολο αντίστοιχα. Όπως και αν πούμε, την περιοχή αυτή της Καλαμαριάς γύρω από τη Σοφούλη έχει μια ιστορία πλούσια. Όσο περπατάμε σήμερα στις γειτονιές της, βαδίζουμε πάνω από ένα άγνωστο κομμάτι της πόλης, εδώ όπου βυθοί ιστορίας, κρυφοί πολιτισμοί και αφανείς ήρωες από τα τελευταία 3.000 χρόνια φωλιάζουν σιωπηρά ανάμεσά μας.